θεωρείτε ότι το πνευματικό και το κοινωνικό έργο της Εκκλησίας μπορεί και πρέπει να συμβάλλει στην παιδεία? Το κάνει ήδη με πάρα πολλές εκφάνσεις που μπορεί να μην το ξέρει ο κόσμος και είναι καλό να αναδεικνύονται. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί ότι δίπλα στην Εκκλησία, στο κέντρο της πόλης, το ξέρουν οι συντοπίτες, αλλά πρέπει να το μάθουν και σε όλη την Ελλάδα, ότι λειτουργεί με τη μέριμνα της τοπικής εκκλησίας, πάντα βέβαια από την καθοδήγηση του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη και με τις ευλογίες του, ένα κοινωνικό φροντιστήριο, το οποίο συνάμα είναι και ένα συναπάντημα των νέων ανθρώπων της περιοχής, για να έρθουν να χορέψουν, να ψάλουν, να λειτουργήσουν ως προς την συναλληλία και τη συνεργατικότητα, να δημιουργήσουν, να βάλουν την κριτική σκέψη, αλλά συγχρόνως να μπορέσουν να έχουν ευκαιρίες και μια ισότητα ευκαιριών. Πάντα μου αρέσει να μιλάω γι' αυτό. Ναι. Και θέλω να σας συγχαρώ, όχι για την ανταλλαγή αυροτήτων ή μια άσκηση δημοσίων σχέσεων, γιατί φαίνεται ότι στην πόλη άνθρωποι κάθε ηλικία συναντώνται εδώ, σε ένα μέρος που πραγματικά γίνεται αντάμωμα, που έχει και πνευματική διάσταση. Και το έχουμε ανάγκη, γιατί στην καθημερινότητα που μπορεί μονόπλευρα να ασχολούμαστε με μια αγωνιώδη αναζήτηση μιας ηρεμίας ή μιας ευημερίας, πρέπει να γυρίσουμε πίσω και να κοιτάξουμε το μέσα μας. Και νομίζω η πνευματικότητα είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να την αποζητήσουμε, ίσως όχι στο συνήθι και φρενήρι τρόπο ζωής, ούτε καν, αλλά σε τόπους που πραγματικά μπορεί να γίνει αυτό το αντάμωμα και το συναπάντημα και με το κομμάτι των αρχών και των αξιών.